ελευθερός με τον Αλβέρτο. Γιαδέλης πατάει και τραβιέται προς τα πίσω για να αποφύγει το Ράτζα. 2-2. Το Αγγελίδη. Ο Αγγελίδης μισμονούμε ότι είναι και καλό στερ έξω από τη γραμμή των σούτριων πόντων. Γιαδέλης με τον Αλβέρτη. Πάνω σε άμυνα ο Γιαδέλης τον ακολούθησε. 2-5. Ο Σκότ αποδέκτης της μπάλας, αλλιώθηκε το Σκότ του Αγγελίδη. Είδατε ότι ο Παναθηναϊκός προσπαθεί να βγάλει τον ευθυνισμό, όπως σας έλεγα. Και τώρα ο Γιαδέλης πατώντας θα κάνει το σκορ 5-7. Μάρκαρε, έβαλε το πόδι του πάνω στην εσωτερική. Παταβούκας για να λάβει το μαρκάρισμα του Σιούτη. Ο Σκότ είναι πάνω στο Γιαδέλη. Ο Ναχάρ με το Ράτζα και πάλι ο Γιαδέλης. Όλα του τα σιούτ σχεδόν θα θυμάστε ότι όταν τα επιχείρει ο Παναγιώτης Γιαδέλης τραβάει το σώμα του προς τα πίσω. Ίσως αυτό το μαρκάρισμα να έχει κύριο σκοπό να αποπροσανατολίσει την οργάνωση του Άρη στην επίθεση. Όμως ο Γιαδέλης ξαναβρίσκει τον τρόπο να πάει στο καλάθι. Μεγάλο για τον Άρη να εκδηλώσει την επίθεσή του. Στον Παναθηναϊκό, ζητώ συγγνώμη. Ο Γιαδέλης θα κλέψει την μπάλα. Θα αποφύγει και τον Καλατζή, θα φτάσει στο καλάθι. 20-37. 17 πόντι διαφορά για τον Άρη. Φλόρος. Γιαδέλης. Προσπαθεί να βρει το διάδρομο, πέφτει πάνω στο Ράτζα με ταμπλό. Υπέροχη προσπάθεια από τον Παναγιώτη Γιαδέλη που καλακτερός προσπαθεί χωρίς την μπάλα να ξεμαρκαριστεί. Ο Κόχ όμως είναι από μπροστά. Γιαδέλης. Θα κάνει τη διήθηση με το δεξί χέρι. Το καλάθι μετράει και έχουμε στήριγμα του Κώστα Κορομιλά για φάουλ που καταλογίζεται στον Κώστα Παταβούκα. Γιαδέλης με τον Παταβούκα. Γιαδέλης πολλές προσπίσεις με την μπάλα. 59-68. 28 πόντι από τον Παναγιώτη Γιαδέλη. 8 στα κοντά στο καλάθι Νίκο. Και αν πιθανά υπάρξει παίκτης του Άρη θα πάει να βοηθήσει, θα εκμεταλλευτεί τη διαφορά ύψους για να δώσει την μπάλα στο Τζακαρίδη στον Αλεξάνδερ. Ο Άρης ψάχνει και βρίσκει εδώ τον πρώτο του καλάθι με τον Γιαδέλη. Καλάθι για 2 πόντους από τον ήρωα του χτεσινού δεύτερου ημιτελικού. Έβαλε 31 πόντους. Με απίστευτο. Ο Γιαδέλης με τον Χατζή, ο Σιούτης με τον Γαλακτερό. Ο Άρης ψάχνει διαδρόμους, ο Γιαδέλης σε ένα ακόμα μακρινό σουτ. Εύστοχο και αυτό. 8-4, μια αρκετά σημαντική διαφορά στο ξεκίνημα του αγώνα. Ο Άρης ψάχνει λύσεις, ο Πόνι στον Σιούτη, στον Γιαδέλη. Ο Γιαδέλης σε μακρινό σουτ και αυτή τη φορά εύστοχος. 8-16, ο Γιαδέλης. 7-36 το σκορ στο Αλεξάνδριο, στον τελικό του 23ου κυπέλου Ελλάδος. Ο Σιούτης με το Λάσα, ο Γιαδέλης που πέρασε το παιχνίδι, προσπαθεί και παίρνει το τρίτο φάουλ, αν δεν κάνω λάθος, Τσακαλίδη. Πετυχαίνοντας μάλιστα και το καλάθι. Ναι, τρίτο φάουλ για τον Ιάκωβο Τσακαλίδη. Σε αυτήν εδώ τη φάση. Την οποία έχω την εντύπωση ότι αδικεί το ψηλό της ΑΕΚ. Ειδικά θα πρέπει να προσέξουν την απόσταση που θα διατηρήσουν από το δικό τους παίκτη. Καθώς αφού δεν υπάρχει πίσω η βοήθεια, αν τους ξεπεράσει θα έχουν πρόβλημα. Γιαδέλης προσπαθεί πάλι να βγάλει τον ευθυνδιασμό και θα τα καταφέρει με τρεις αντιπάλους, Λάσα, Άντερσεν και το Χατζή, αν προλαβαίνω το καλά. Κοιτάξτε ξανά την τελευταία προσπάθεια του Γιαδέλη. Ναι. Και θα θέλει να κάνει την επίθεση, καθώς ο χρόνος απομένει είναι μόνο για τον Άρη, πας πάλι για τον Γιαδέλη. Γιαδέλης πάνω σε άμυνα το σουτ. Βάλα να πήδησε τρεις φορές στη Στεφάνη. Έχουμε καλάθι. Σε μια φάση που αν θέλουμε να την πούμε λίγο πιο... Ενώ ο Γιαδέλης πετυχαίνει ένα ακόμα καλάθι με τον γνωστό ηρωικό του και παλικαρίσιο τρόπο. Γιαδέλης. Παναγιώτης Γιαδέλης φτάνει στους 18 πόντους με 7 στα 14 σουτ για 2 πόντους. Το Λάσο. Ο Πάς παλιά με τον Τζακαλίδη. Γιαδέλης προσποιείται όσο χρειάζεται για να χάσει την αμυντική του ισορροπία ο Κακιούζης. 59-63. Το Παναγιώτης Γιαδέλη που ξαναμπαίνει μέσα στο σκοράρισμα του Άρη. Πετάχτηκε εδώ λες και είχε ελαττήρια στις κάλτσες. 22 πόντους μέχρι στιγμής από το shooting guard του Άρη.